γονατίστε, σκύψτε, άνθρωποι το σηκώνουν, δεν το σηκώνουν. Γιατί δεν πάτε στη σειρά. Δύο, δεν χωράει. Παναγία μου φύλατε μας. Παναγία μου φύλατε μας. Παναγία μου φύλατε μας. Πολύ καλά. Παναγία μου, Χριστέ μου. Παναγία μου, Χριστέ μου. Ευχαριστούμε Παναγία που μας εξήσεις και φέτος να προσκυνήσουμε την Παναγία της Αμερικιάς. Ευλογία. Κάθε χρόνο αυτό γίνεται. Παναγία μου γλυκιά, Παναγίτσα μου γλυκιά, Παναγία μου γλυκιά, Παναγία μου γλυκιά. Είναι απόφαση στον Επικουρλή. Για να μην χτυπήσει κανένας. Εκ των απαρχής και μέχρι των εσχάτων και υπέρ του συγχωρεθήνε αυτής παύλη μέλημα εκουσιόνται και ακούσιον. Ότι η Ανάσταση στη ζωή και η ανάπαυση των διακειμένων δούλων σου, Χριστέ ο Θεός ημών και σε την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Εδιδεόμεθα και υπέρ της ακούσε Κύριον το Θεό φωνής της δεήσεως ημών των αματούνων και ελέησε ημών. Άκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών η ελπίς πάνω των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν. Και ήλαιος γεννούει μη δέσποτα, επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα Χριστού, ημών τον Κύριο θρήνουμε. Δέσποτα πολύ ελέγχη Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών πρεσβείες του Παναχράν και Παναγόμουδες της ημών Θεοτός και η Παρθένου Μαρίας της επωνομασομένης πανερωμένης Θεία την άφροσυνη και ζώπιου σταυρού προστασίες των ημίων ευκρανίων θείων αιλονερών δυνάμεων ασωμάτων των Αγίων Αντόξων μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων των Αγίων Αντόξων και καλλινικών μαρτύρων των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών των ανασχής λαψάδων των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων σου των Αγίων επρόσδεκτον πίσω την δέηση ημών όρισε μην την άφηση των παρατομάτων ημών και έμασον ημάς τους σκέπτων τερίγων σου αποδίδωξε ημών πάντα εχθρών και φορεύεια και ήγεψε ημών την θεή Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο σου και σώσοντας πειθάς ημών ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Quando
ευχόμεν. Ευλογία την τέλος έρθει αυτού εφημάστε αυτού θεία χάρτη και φιλανθρωπία, πάντοτε νίκαια είναι εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ ο Θεός η επίσημον, Κύριε, δόξα Συ, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες του Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, ηγεσίες του Τιμίων δόξου προφήτου Προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξου και πανευθύμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξου και κανηνίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Αγίου ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου, του Αγίου ενδόξου Ιερομάρτυρος Χαραλάμπους, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Σάββατου εν Καλύμνων, των Αγίων Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννος, του Αγίου ενδόξου Κοσμάτου Εκολού και του μνήμην επιτελούμεν και πάμε των Αγίων, ελεήσε και σώσε εμάς, ως αγαθός και ελεήμων Θεός.